Άγριο έγκλημα μυστήριο στο Περιστέρι, με κουκουλοφόρους να πυροβολούν εξ επαφή στο κεφάλι ζευγάρι μπροστά στα μάτια των παιδιών του. Τις 2 τα μεσάνυχτα, 2 άντρες φορώντας κουκούλες και κρατώντας όπλα χτυπούν το κουδούνι του διαμερίσματος. Τους ανοίγει ο γιος του ζευγαριού, τον χτυπούν με την άκρη του όπλου και μπαίνουν μέσα. Η κόρη του ζευγαριού τους βλέπει, κλειδώνονται στο δωμάτιο και τηλεφωνεί στην αστυνομία. Οι δράστες μπαίνουν στην κρεβατοκάμαρα του ζευγαριού, τους ρωτούν τα λεφτά, πού είναι τα λεφτά, τους πυροβολούν στο κεφάλι και φεύγουν. Είχαν να σκοτώσουν το παιδί, βγαίνει η μάνα του μπροστά, σκοτώνουν τη μάνα. Στο σημείο του εγκλήματος υπήρχε, σύμφωνα με καταθέσεις, ένα πορτοφόλι, το οποίο μέχρι στιγμής, παρά τις έρευνες, δεν έχει εντοπιστεί μέσα στο διαμέρισμα. Είχε κάτι ο θείος μου. Δεν είχε τίποτα. Ξέρετε αν είχαν λεφτά μες στο σπίτι? Όχι. Τώρα τα λεφτά ποιος θα τους. Είχε οικονομικές δυσοληψίες με κάποιους? Τίποτα. Ο θάνατος της μητέρας από τον εξεπαφής πυροβολισμό είναι ακαριαίος. Ο πατέρας δίνει μάχη να κρατηθεί στη ζωή. Οι άντρες του εγκληματολογικού, όπως βλέπετε στα αποκλειστικά πλάνα του Α, μεταφέρουν στα εργαστήρια ακόμα και ράφια και συρτάρια από το διαμέρισμα για να εξετάσουν τι έψαχναν οι δολοφόνοι και αν το βρήκαν. Όπως λένε οι αστυνομικοί, το διαμέρισμα δεν φέρει κανένα ίχνος παραβίασης, καθώς επάνω στη πόρτα δεν υπάρχουν ίχνη ή σημάδια από διαρρηκτικά εργαλεία. Οι αστυνομικοί δεν βρήκαν μέσα στο διαμέρισμα τους κάλικες από τους πυροβολισμούς των κακοποιών, γεγονός που τους οδηγεί στο συμπέρασμα ότι οι δράστες χρησιμοποίησαν περίστροφο. Οι δολοφόνοι δεν δίστασαν να χτυπήσουν το γιο του ζευγαριού που αντιμετωπίζει σοβαρά προβλήματα υγείας. Γιατί όμως, αν κίνητρο είχαν τη ληστεία, πόσα χρήματα μπορεί να έχει ένας οικοδόμος που μένει σε ένα παλιό διαμέρισμα στο Περιστέρι και για τις μετακινήσεις του χρησιμοποιεί ένα φορτηγάκι? Ακριβώς από πάνω εδώ, ήσυχοι ανθρώποι, δεν πειράζανε κανέναν. Στις πόρτες δεν βρέθηκαν ίχνη διάρρηξης. Αν οι δράστες γνώριζαν το ζευγάρι, η υπόθεση αποκτά άλλη τροπή. Ακούσαμε ξαφνικά από πάνω στο διαμέρισμα μια αναστάτωση και τη φωνή του παιδιού. Και στη συνέχεια ακούτε πυροβολισμούς? Ναι, 2 είχε, σαν πυροβολισμούς από μακριά. Δεν ξέρω τι όπλο είχαν. Έφυγαν αμέσως μετά τους πυροβολισμούς? Ναι, ακούσαμε το τρέξιμο στις σκάλες. Οι εξεπαφείς πυροβολισμοί στο κεφάλι παραπέμπουν, σύμφωνα με αστυνομικούς, σε ξεκαθάρισμα λογαριασμών. Εδώ όμως πρόκειται για ένα ζευγάρι με τα παιδιά του και όχι κάποιους εσημασμένους. Ένα μυστηριώδες έγκλημα λοιπόν με ανοιχτά όλα τα ενδεχόμενα. Συνδεόμαστε με την Ηρώ Καριοφίλη. Ηρώ, δεν ξέρω αν υπάρχουν νεότερα στοιχεία. Πού καταλήγει η αστυνομία, είναι η ληστεία, είναι κάτι άλλο? Τα ενδεχόμενα είναι 2. Είτε να πρόκειται για ληστεία, για στοχευμένη ληστεία, είτε να πρόκειται για ξεκαθάρισμα λογαριασμών, ακόμη και συμβόλαιο θανάτου. Ναι. Περισσότερο με τα μέχρι στιγμής δεδομένα μιλούν για ληστεία. Θεωρούν ότι δεν μπήκαν τυχαία σε αυτό το σπίτι, γνώριζαν ότι υπήρχαν λεφτά. Και σύμφωνα λοιπόν με τις πληροφορίες του Α, σας αποκαλύπτουμε ότι πράγματι μέσα στο σπίτι υπήρχαν χρήματα κρυμμένα στην κουζίνα, υπήρχαν 9.000 ευρώ. Τα οποία όμως οι δράστες δεν τα άγγιξαν, δεν τα πήραν μαζί τους και αυτό είναι ένα στοιχείο που μπερδεύει τους αστυνομικούς. Αν πήγαν για ληστεία, γιατί δεν πήραν τα χρήματα αυτά? Έψαξαν μόνο στην κρεβατοκάμαρα και σε κανένα άλλο σημείο του σπιτιού. Αυτό λοιπόν κάνει τους αστυνομικούς να εικάζουν κάποια πράγματα. Κυρίως το ότι μπορεί ο πατέρας, ο άνδρας, να τους αναγνώρισε. Να ήταν λοιπόν οι ληστές γνωστοί του. Μπορεί να φορούσαν κουκούλες, μπορεί όμως από το σωματότυπο ή ακόμη και από τη φωνή να τους αναγνώρισε όταν ζητούσαν τα χρήματα. Και έτσι λοιπόν τους δολοφόνησαν, τους εκτέλεσαν με 2 σφαίρες στο κεφάλι και στη συνέχεια έφυγαν. Άρα καταλαβαίνει ο Ηρώ Καριοφίλη ότι η έρευνα είναι σε πλήρη εξέλιξη. Όλα τα ενδεχόμενα, όπως είπες, παραμένουν ανοιχτά και πολλά θα κριθούν από τα στοιχεία που θα βρεθούν στην πορεία. Σε ευχαριστώ πολύ.